εντυπωσιακή συλλογή χειροποίητων κοσμημάτων λανσάρει η εταιρεία Κολχίδα του Γιώργου Λιαπάκη από την Κρήτη, συνδυάζοντας το κλασικό και το μοντέρνο design σε ένα πανέμορφο αποτέλεσμα. Με οδηγό τη φαντασία και ακολουθώντας πιστά τη χαμένη στα βάθη των αιώνων τεχνική των θερμών σμάλτων, η Κολχίδα συνδυάζει αρμονικά τα χρώματα μεταξύ τους με αποτέλεσμα για υψηλές απαιτήσεις. Κάθε κομμάτι είναι ξεχωριστό με τη δική του προσωπικότητα και το δικό του στυλ, χάρη στη χειροποίητη κατασκευή και τη φαντασία του Γιώργου Λιαπάκη. Θα τα βρείτε σε επιλεγμένα καταστήματα. Κεντρική διάθεση Κολχίδα Γιώργος Λιαπάκης στο Ηράκλειο Κρήτης. Τηλέφωνο 2810 32 42 49. Black heart, what would you want for more? What would you make it easy?